Μελισσοκομική ζυγαριά της SafeBees. Η μελισσοκομική ζυγαριά της SafeBees είναι μια απαραίτητη συσκευή σε κάθε μελισσοκόμο, ιδιαίτερα σε μελισσοκόμους που μεταφέρουν τις κυψέλες τους σε μακρινές περιοχές ή έχουν τα σταθερά μελισσοκομεία τους μακριά από την περιοχή κατοικίας. Τοποθετείται στο έδαφος και επάνω της τοποθετούμε μια κυψέλη. Καθημερινά λαμβάνουμε γραπτά μηνύματα στο κινητό μας που μας πληροφορούν για το βάρος της κυψέλης, την εξωτερική υγρασία καθώς και την εσωτερική και εξωτερική θερμοκρασία της κυψέλης. Έτσι μπορούμε από μακριά να μαθαίνουμε την κατάσταση των μελισσιών μας, δίχως να χρειάζεται να ταξιδέψουμε, γλιτώνοντας έτσι τον κόπο και τα χρήματα για τις μετακινήσεις. Για παράδειγμα, αναφέρω ότι αν έχουμε μελίσια στα πεύκα ή στα έλατα, ανάλογα με το καθημερινό βάρος της κυψέλης, μπορούμε να καταλάβουμε πότε ξεκίνησε να δίνει και πότε σταμάτησε. Η εσωτερική θερμοκρασία μας πληροφορεί για το αν η κυψέλη διατηρεί γόνο. Οι μέλισσες κρατούν τη θερμοκρασία στην περιοχή του γόνου σταθερή, γύρω στους 34 με 36 βαθμούς. Αν η εσωτερική θερμοκρασία κατεβεί, τότε είναι βέβαιο ότι η κυψέλη έχει ξεγονιάσει ή αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Αν το βάρος της κυψέλης ελαττωθεί απότομα, τότε αυτό μπορεί να οφείλεται σε ελάττωση του πληθυσμού, αποσμηνουργία ή ακόμα και δηλητηρίαση. Με τη μελισσοκομική ζυγαριά της SafeBees μπορούμε να κρατάμε στατιστικά στοιχεία στον υπολογιστή μας και να εξάγουμε χρήσιμα συμπεράσματα που θα μας βοηθήσουν να οργανώνουμε καλύτερα τις κινήσεις μας. Η μελισσοκομική ζυγαριά της SafeBees μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνη της ή να αναπτυχθεί σε σύστημα αν προαιρετικά της προσθέσουμε μέχρι και 4 επιπλέον καλωδιακές ζυγαριές δορυφόρους που επικοινωνούν με την κεντρική ζυγαριά και χρησιμοποιούν τη δική της κεντρική μονάδα. Τότε στο ίδιο μήνυμα που λαμβάνουμε καθημερινά θα αναφέρεται και το βάρος των 4 επιπλέον κυψελών. Λαμβάνοντας έτσι περισσότερα δείγματα, έχουμε σαφέστατη εικόνα της κατάστασης του μελισσοκομείου μας. Η μελισσοκομική ζυγαριά της SafeBees, αν κλαπεί, θα είναι άχρηστη στον κλέφτη, αφού δεν θα γνωρίζει τον κωδικό ασφαλείας για να τη χρησιμοποιήσει. Με την προαιρετική προσθήκη ενός GPS, μπορεί να μας ειδοποιήσει με μήνυμα αν κουνηθεί και να μας δώσει το στίγμα της, όπως ακριβώς και τα αντικλεπτικά συστήματα εντοπισμού κυψελών της SafeBees. Λειτουργεί με κάρτα κινητής τηλεφωνίας και χρειωνόμαστε μόνο τις μονάδες για τα γραπτά μηνύματα που μας στέλνει. Πρόκειται για τη λύση στο πρόβλημα των κλοπών. Η αντικλεπτική συσκευή εντοπισμού κυψελών της SafeBees έχει δοκιμαστεί με επιτυχία μέχρι σήμερα από το μελισσοκομικό κόσμο της Ελλάδας και του εξωτερικού και έχει γίνει παγκοσμίως γνωστή διότι έχει συντελέσει επανειλημμένως σε πολλές συλλήψεις κλεπτών, τις περισσότερες φορές επαυτοφόρο και στην ανέβρεση κλεμμένων μελισσιών. Πρόκειται για τη λύση στο πρόβλημα των κλοπών. Τοποθετείται εύκολα μέσα στην κυψέλη και αν η κυψέλη κουνηθεί ή μετακινηθεί από τη θέση της, μας πληροφορεί για τη θέση της με γραπτό μήνυμα SMS στο κινητό μας, ώστε να την παρακολουθούμε από τον υπολογιστή μας, το smartphone ή το tablet μας. Αναλυτικά, η αντικλεπτική συσκευή εντοπισμού κυψελών της SafeBees αποτελείται μεταξύ άλλων από ένα GPS, μία μπαταρία, μία κάρτα κινητής τηλεφωνίας και έναν αισθητήρα κίνησης. Την τοποθετούμε όπου θέλουμε μέσα στην κυψέλη, σε καπάκια, πάτους, σώματα, ακόμα και μέσα σε κυρίθρα και τη σβήνουμε. Η συσκευή τότε θα παραμείνει κλειστή, δίχως να καταναλώνει ρεύμα από την μπαταρία της και δίχως να ενοχλεί τις μέλισσες με την ακτινοβολία της κινητής τηλεφωνίας. Με το παραμικρό κούνημα της κυψέλης, η συσκευή τίθεται σε λειτουργία και μας ειδοποιεί με SMS στο κινητό μας. Ακόμα και αν ο κλέφτης ανοίξει την κυψέλη για να ψάξει τη συσκευή, εμείς αμέσως θα έχουμε λάβει το μήνυμα. Μπορούμε όποτε το επιθυμούμε να τη ζητούμε να μας στέλνει τη νέα της θέση με γεωγραφικές συντεταγμένες πλάτους και μήκους, παρακολουθώντας την πορεία της επάνω στο αυτοκίνητο του κλέφτη ή βρίσκοντας το νέο σημείο που της τοποθέτησε. Σε περίπτωση που φεύγοντας από το μελισσοκομείο μας την ξεχάσουμε ανοιχτή ή σε περίπτωση ψευδού συναγερμού, για παράδειγμα αν ενεργοποιηθεί γιατί κουνήθηκε από κάποιο ζώο, μπορούμε να την απενεργοποιήσουμε από απόσταση με ένα μήνυμα SMS, δίχως να χρειαστεί να ταξιδέψουμε ως το μελισσοκομείο μας για να την απενεργοποιήσουμε. Η συσκευή που παραμένει κλειστή κρατά την φόρτιση της μπαταρίας της για 4 έως 6 μήνες. Δηλαδή δεν χρειάζεται να ταξιδεύουμε μέχρι τα μελισσοκομεία μας για να τις αλλάζουμε, αφού ούτως ή άλλως σε αυτό το χρονικό διάστημα θα έχουμε πάει έστω και μία φορά για επιθεώρηση ή τρίγο. Αυτή ακριβώς είναι και η ουσιαστική διαφορά της αντικλεπτικής συσκευής εντοπισμού κυψελών της SafeBees από τα κοινά GPS του εμπορίου που παραμένουν διαρκώς ανοιχτά, καταναλώνουν την μπαταρία σε λίγες ημέρες και ενοχλούν διαρκώς τις μέλισσες με την βλαβερή ακτινοβολία της κινητής τηλεφωνίας. Ως γνωστόν, οι κλέφτες είναι εκλεκτικοί. Κλέβουν δηλαδή πάντα τα καλά και δυνατά μελίσια. Τοποθετούμε λοιπόν από μια αντικλεπτική συσκευή εντοπισμού κυψελών της SafeBees σε μερικά από τα καλά μελίσια μας και έτσι είμαστε βέβαιοι ότι ο κλέφτης θα πάρει έστω και ένα από αυτά μαζί του.
Η συσκευή παραδίδεται με δύο μπαταρίες για να είναι εύκολη η αλλαγή μπαταρίας, δίχως να παραμείνει η κυψέλη αφύλακτη.